Ο Αντιπεριφερειάρχης Τουρισμού Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης Κώστας Αντωνιάδης παρευρέθηκε στο Σμόλιαν της Βουλγαρίας, όπου και συναντήθηκε με τον ομάρχη του Σμόλιαν. Στο τραπέζι έπεσαν θέματα τουριστικής προβολής, συνεργασίας και ανάπτυξης των δύο χωρών. Η περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης γυρνιάζει με την νομαρχία του Σμόλιαν και υπάρχουν διαχρονικές φιλικές σχέσεις με τους πολιτικούς άνδρες και την τοπική αυτοδιοίκηση της Βουλγαρίας. Ένα θέμα το οποίο οφείλουμε να προβάλλουμε αλλά και να το αναδείξουμε είναι η ορεινή οροσειρά της Ροδόπης, όπου τα 3/4 ανήκουν στην Βουλγαρία και το 1/4 ανήκει στην περιφέρειά μας. Είναι ένα φυσικός πλούτος, τον οποίο πρέπει κάποια στιγμή να το αναδείξουμε, όπως είπα, και γι' αυτό τον λόγο θα υπάρξει συνεργασία εκατέρωθεν και με την νομαρχία του Σμόλιαν αλλά και με την περιφέρειά μας σε ευρωπαϊκά φόρουμ για να μπορέσουμε να αποκτήσει κάποια στιγμή η οροσειρά της Ροδόπης ένα brand name. Επίσης τέθηκε ως θέμα συζήτησης και η διάνοιξη του κάθετου άξονα Ελλάδας-Βουλγαρίας Δημάριο-Εξάνθης, ένας πάρα πολύ σημαντικός άξονας για τους Βούλγαρους, οι οποίοι με το άνοιγμα του κάθετου αυτού συγκεκριμένου άξονας θα έρθει πιο κοντά η περιφέρειά μας στη νότια πλευρά της Βουλγαρίας. Να φανταστείτε ότι από το Σμόλιαν στην Καβάλα θα θέλει πια 1 ώρα και 10 λεπτά. Καταλαβαίνετε επομένως πόσο σημαντικό και αναπτυξιακό έργο είναι η διάνοιξη του συγκεκριμένου κάθετου άξονα, τα ωφέλη τα οποία έχουμε δει και από τη διάνοιξη του κάθετου άξονα στην Ιφαία σε Μάγκαζα εδώ και 2 χρόνια. Τέλος, συζητήσαμε και θέματα πολιτικής προστασίας, να συνεχίσει η αγαστή και άριστη συνεργασία που έχουμε στα θέματα πολιτικής προστασίας, όπως σε περίπτωση που υπάρξει φωτιά είτε από την πλευρά της Βουλγαρίας είτε από την πλευρά της Ελλάδας, να υπάρξει ενημέρωση όλων των αρχών της πολιτικής προστασίας για να μπορέσει να υπάρξει καλύτερος συντονισμός. Να ξέρω την φιλοξενία του νομάρχη του Σμόλιαν, ο οποίος φυσικά και ζήτησε να έχει ενημέρωση για όλα τα τεκτενόμενα της περιφέρειάς μας, ώστε να υπάρχει μια αγαστή συνεργασία στο μέλλον.